Καλησπέρα, είμαι ο Σέρμαν Όλο και αυτό είναι το κανάλι μου. Σε αυτό το κανάλι θα μιλήσουμε για θέματα τεχνολογίας και gaming. Και θα έχουμε και συνέχεια κάποιες τεχνικές συμβουλές. Τώρα, τι με ενέπνευσε να κάνω αυτό το κανάλι. Παρακολουθώ πάρα πολύ καιρό και το σχέδιο Β του Zog και τους Gravers και το Super Retroid και πολλά άλλα κανάλια. Παιδιά, κάνετε πολύ καλή δουλειά. Και θεώρησα ότι θα μπορούσα να κάνω και κάτι δικό μου. Τώρα δεν ξέρω αν θα πάει πάτο αυτό που θα κάνω ή όχι, αλλά εγώ θα το κάνω γιατί μ' αρέσει. Σαν πρώτο βίντεο θα κάνω μια μικρή παρουσίαση του Rayman Legends, το οποίο στην αρχή είχε σχεδιαστεί ως αποκλειστικότητα του Wii, εκμεταλλευόμενο και τις δυνατότητες του χειριστηρίου, Wii U, λάθος. Αλλά συνέχεια κατέληξε σε όλες τις κονσόλες, Xbox, PC, PS Vita. Είναι πραγματικά ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Εγώ προσωπικά το ευχαριστήθηκα. Είχα να περάσω τόσο καλά από το Yoshi's Story, αν θυμάμαι, ή και το Paper Mario. Τέτοια παιχνίδια μου αρέσουν πάρα πολύ εμένα. Ζωντανά χρώματα, ένα διάλειμμα από τη μουντίλα των φωτορεαλιστικών γραφικών που βλέπουμε σε πάρα πολλά παιχνίδια. Μ' αρέσει αυτό το ζωντανό. Φέρνει λίγο και σε παιδικό βέβαια, αλλά δεν είναι κακό. Πάμε να δούμε. One century. One entire century of yawning and snoring wildly. It seems that the heroes of the Glade of Dreams are under the effect of a mysterious snoozing power. Well, my little ones just needed to take a big nap. Meanwhile, the nightmares multiplied. They spread. They generated new demons, even more terrifying than before. The Glade of Dreams is in danger, my friend. Go, quickly wake up our legendary heroes. Ώρα να σώσουμε τον κόσμο. Ξυπνήστε ζωάδια, έχουμε να σώσουμε τον κόσμο. Όρθιος. Φύγαμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε η πίστα έχει πάρα πολύ καλή λεπτομέρεια, φοβερή λεπτομέρεια. Έλα εδώ. Κάθε πίστα είναι μοναδική, δηλαδή όπως θα προχωρά το παιχνίδι δεν θα ξέρετε ποια πίστα είναι αγαπημένη σας πραγματικά. Εκεί που λέτε αυτή μου αρέσει πάρα πολύ, η επόμενη θα σας αρέσει ακόμη περισσότερο. Η πρώτη πίστα είναι κάτι σαν tutorial. Στα επόμενα βίντεο που θα κάνω θα παίξω πολύ περισσότερο. Ένα κουνουπίδι. Στην αρχή το παιχνίδι είναι μόνο τρέχετε πάνω κάτω και δίνετε μερικές μπουνιές, αλλά όσο προχωράτε το επίπεδο δυσκολίας ανεβαίνει. Υπάρχουν πάρα πολύ μυστικά. Πάρα πολλά όμως. Έτσι. Το έχω. Ναι. Και δώρο ένας φυλακισμένος. Ήρθα να σε ελευθερώσω. Πάρε την πουνιά της ελευθερίας. Γλωσσιά. Sorry. Και εγώ σ' αγαπώ.
αυτό το διαολάκι είναι ο προσωπικός μας βοηθός. Το χαμόγελο τα σπάει. Έχει τίποτα από εδώ? Όχι. Να σημειώσω εδώ ότι ο χειρισμός με το πληκτρολόγιο ναι μεν ήταν ok, αλλά εκεί που θέλεις πολύ ταχύτητα δυσκολεύει. Δηλαδή αυτό το παιχνίδι έχει φτιαχτεί να παίζεται με χειριστήριο. Προσωπικά χρησιμοποιώ το Xbox το χειριστήριο. Βολεύει πάρα πολύ. Παναγία μου. Καργαλίτσα! Αχα! Οκ. Πάρε και εσύ την μπουνιά της ελευθερίας. Κοίτα χαμόγελα. Νιώσε και εσύ τη χαρά. Δεν ξέρω αν το από προηγουμένως, αλλά η μουσική θυμίζει πολύ Looney Tunes ώρες. Κοιτάξτε λεπτομέρεια πραγματικά. Και το animation του είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτά τα φαντασματάκια λες και έχουν πάρει κάτι. Το βλέμμα της αγελάδας, να το πω τέλος. Το παιχνίδι είναι πανάλαφρο. Κάτι lags που κάνει εδώ πέρα λόγω του fraps. Και για να σας προλάβω, ναι, γράφω σε διαφορετικό σκληρό από ό,τι τρέχει το παιχνίδι. Απλά ο επεξεργαστής μου είναι εξαετίας. Έχω ένα Core του 8300. 4 GB RAM και μια 6850 στα 2 GB. Και ναι, έχω ενεργοποιήσει το HUD στο setting. Λοιπόν, αφού δείξαμε και το έλεος μας αυτό το δύσβηρο κακό, συνεχίζουμε. Έτσι. Ένας κακούλης. Έλα εδώ. Your face. Και μια βόλτα. Τι πρέπει να κάνω εδώ τώρα? Για αρχή πάμε εδώ. Ναι, ωραία. Όχι. Όχι, σωστά. Σε κάθε πίστα έχουμε να δώσουμε αυτά τα δύσμηρα πλασματάκια, τα οποία βασανίζουν οι κακοί. Καλά πάμε. Εμείς έλαβε και εσύ κολυμπίδι. Περπατώ εις το κάστρο. Επιτέλους. Όχι, νόμιζα ότι είχε καθαρό αεράκι. Τώρα τι κάνουμε? Κάποιο μυστικό πράγμα εδώ που ήμουν. Ήρθα να σε ελευθερώσω, πάρε και εσύ την πουγιά της ελευθερίας. Πλουσιά. Πάλι λάθος. Δεν πειράζει, θα σε ελευθερήσω. Αυτά τα φαντασματάκια δεν ξέρω, τώρα πάνε σε κέντρο επεξάρτησης. Δεν ξέρω. Κάτι δεν πάει καλά με το μυαλό τους.
Να σημειώσω ότι το παιχνίδι υποστηρίζει και multiplayer. Μέχρι 4 παίκτες. Θα παρακαλήσω αυτό το χάλ εδώ. Λοιπόν, υποστηρίζει μέχρι 4 παίκτες, αλλά για μένα το ιδανικό θα ήταν οι 2. Γιατί χάνει μάνα το παιδί και το παιδί τι μάνα είναι η αλήθεια κάποια στιγμή. Αλλά είναι βέβαια πάρα πολύ διασκεδαστικό. Και τελειώσαμε την αποστολή μας. Μπορώ. Yes. Ναι. Και λοιπόν αυτή ήταν η πρώτη πίστα. Λοιπόν, στα επόμενα επεισόδια θα παίξω πολύ παραπάνω. Πλέον θέλω να σας δείξω λίγο τώρα μια εισαγωγή σαν πρώτο βίντεο. Είναι παιδιά πραγματικά πάρα πολύ διασκεδαστικό παιχνίδι. Το συνιστώ δηλαδή, πραγματικά είναι οι άνθρωποι που έχουν πάρα πολύ καλή δουλειά. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like και subscribe. Αν δεν σας άρεσε, μην κάνετε dislike, είναι πρώτο βίντεο, δείξτε τι οίκια. Λοιπόν, την επόμενη φορά θα έχουμε καθαρισμό πληκτρολογίου. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε.